Σεβαστή Γερόντισσα, καθηγουμένη της Ιεράς Μονής Παναγίας Βριούλων Φιλοθέη, αξιότιμη κυρία Αντιπεριφερειάρχη Σοφία Μαυρίδου, εκπρόσωποι των βουλευτών, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στην απόψινή εκδήλωση της ενορίας μας, το ετήσιο απογευματινό τσάι ή υπαίθριο αρχονταρίκι. Συνηθίζουμε κάθε χρόνο τέτοιον καιρό να πραγματοποιούμε αυτή την εκδήλωση, καλώντας έναν επίσημο ομιλητή. Πέρσι είχαμε τον πατέρα Αθανάσιο του Σιμωνοπετρίτη. Φέτος έχουμε την ιδιαίτερη χαρά να έχουμε τη Γερόντισσα Φιλοθέη από την Ιερά Μονή Βριούλων που βρίσκεται στην Αθήνα, με το μετόχι της στο Μήλεση. Δεν θα πω πολλά για τη Γερόντισσα, νομίζω ότι είναι γνωστή λίγο πολύ σε όλους μας από το διαδίκτυο για τις πολύ ωραίες ομιλίες τις οποίες κάνει. Το θέμα με το οποίο θα μας μιλήσει είναι πολύ σημαντικό. Είναι η ευθύνη των γονέων για την ανατροφή των παιδιών τους. Στην σημερινή κοινωνία που ζούμε είναι πολύ σημαντικό να επενδύσουμε στα παιδιά μας, καθώς η εποχή μας ενέχει πολλούς κινδύνους και πρέπει να προσέξουμε πώς θα μεγαλώσουμε και πώς θα αναθρέψουμε τα παιδιά μας. Παράλληλα με την ομιλία, κάθε χρόνο σε αυτή την εκδήλωση συνηθίζουμε να βραβεύουμε και τους νεοεισαχθέντες φοιτητές στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα της χώρας μας. Έτσι και φέτος λοιπόν θα τιμήσουμε τα παιδιά της ενορίας που έχουν εισαχθεί στα ΕΗ. Φέτος την εκδήλωση αυτή την πλαισιώνει η ορχήστρα και η χοροδία του Μουσικού Σχολείου Κατερίνης και θα ήθελα εκ της θέσεως αυτής να ευχαριστήσω ιδιαίτερα την κυρία Μαρία Κορίτσα, η οποία με πολύ χαρά ανταποκρίθηκε στο αίτημά μας. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Εύα Μισοκέφαλου, η οποία είναι διδασκάλη, έχει την ευθύνη για τη διδασκαλία της ορχήστρας, καθώς και τον φίλο μου από πολύ παλιά, τον κύριο Λάζαρο Τζορμπατζίδη, ο οποίος έχει την διεύθυνση της ορχήστρας και της χοροδίας. Με τον Λάζαρο γνωριζόμαστε από παιδιά. Είχαμε ξεκινήσει στη Βυζαντινή μουσική. Αυτός βέβαια προχώρησε, έγινε μουσικός. Εγώ παρέμεινα. Δεν έκες. Τι να κάνουμε. Θα ήθελα να ευχαριστήσω έτσι για τη συμμετοχή σας και για να μην χρονοτριβούμε, παρακαλώ τον κύριο Τζορμπατζίδη. Θα ξεκινήσουμε με το μουσικό κομμάτι και αμέσως μετά θα ανέβει η Γερόντισσα να μας μιλήσει για το θέμα που είπαμε. Ευχαριστώ.
φίλοι καρδιακοί, τι έγινε στη Θράκη, να κλαίει η μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα. Αχ, παιδιά μου, όρφανα μου, σκορπισμένα εδώ και εκεί, αλλά κλαίνε μες στην Τσόρλου κι άλλα στην Ανατολή.
αυλή κρύφα, κρύφα, βγαίνουν στην αυλή κρύφα, κρύφα. Ευχαριστήσαμε προηγουμένως τους διευθυντές και τους ενορχιστρωτές. Τώρα να ευχαριστήσουμε και να συγχαρούμε τα παιδιά μας για τα πολύ ωραία τραγούδια που μας απέδωσαν και να τα ευχηθούμε ο Θεός να τα δίνει υγεία, δύναμη, καλή πρόοδο να έχουν και να συνεχίσουμε το ίδιο μεράκι και τον ίδιο ζήλο. Και θα παρακαλέσω την Γερόνισσα Φιλοθέη να έρθει να μας μιλήσει και εμείς να την απολαύσουμε. Καλησπέρα. Ερχόμαστε με πολύ χαρά. Από τον Οροπό ήρθαμε. Περίπου 4 ώρες κάναμε. Και είναι πολύ ευχάριστη η έκπληξη και η εισαγωγή. Δεν ξέρω αν θα είναι και το ίδιο ευχάριστη και η ομιλία.
Αλλά η εισαγωγή ήταν πολύ ωραία και επειδή το όνομα του μοναστηριού του δικού μας είναι Παναγία των Βριούλων, είμαστε πρόσφυγες. Ο γέροντάς μας ήταν, οι γονείς του μάλλον, ήρθαν πρόσφυγες το 1922 από τα Βουρλά της Μικράς Ασίας. Τα Βουρλά, για όποιον δεν ξέρει, είναι 40 χιλιόμετρα έξω από τη Σμύρνη και έπρεπε να διασχίσουν τα Βουρλά για να φτάσουν κακήν κακώς, όσοι γλίτωσαν από τις σφαγές και από τις άλλες βιοπραγίες, από τα Βουρλά στη Σμύρνη και φτάσανε εκεί στην Αγία Φωτεινή. Βλέπω εδώ και το υπέροχο καμπαναριό που φτιάχνει ο πατήρ Σοκράτης, που θυμίζει την Αγία Φωτεινή της Σμύρνης και επίσης τα υπέροχα τραγούδια, τα οποία μας ξύπνησαν πολλές μνήμες, γιατί είστε κι εσείς πολλοί από εδώ πρόσφυγες, ξέρετε, οι Μικρασιάδες και οι Θρακιώτες και οι Πόντιοι τραγουδούσαν, τους άρεσε πολύ το τραγούδι. Μας έλεγε και ο δικός μας ο γέροντας, που γεννήθηκε σε ένα καθαρά προσφυγικό συνοικισμό στην Αθήνα, στο Πολύγωνο, που είχαν όλοι κάποιο γκαημό, όλοι κάποιον είχαν χάσει δικό τους. Και η παρηγοριά τους ήταν να τραγουδάνε. Μαζευόντουσαν όλοι, κλαίγανε, γελάγανε, συζητούσανε και τραγουδούσανε πολύ. Και έτσι και ο δικός μας ο γέροντας του άρεσε πάρα πολύ όταν έβλεπε ειδικά νέα παιδιά να τραγουδάνε. Ήταν πολύ συγκινητικό πραγματικά. Τώρα το θέμα είναι κάτι που αφορά πάρα πολλούς ανθρώπους και από εσάς βλέπω πάρα πολλούς νέους ανθρώπους που θα έχετε τις οικογένειές σας και οι μεγαλύτεροι έχετε τα παιδιά σας, τα εγγόνια σας και όλοι μας έχουμε μια έμεση επαφή με νέα παιδιά και εμείς στο μοναστήρι, πάρα πολλοί νέος κόσμος έρχεται και ζευγάρια και προσπαθούμε έτσι να φουγκραστούμε το τι είναι αυτό που μπορεί να κρατήσει σήμερα μια οικογένεια. Γιατί πάρα πολλοί έρχονται με πολύ μεγάλη λαχτάρα, αναζητώντας έναν τρόπο να σώσουν την οικογένειά τους, ειδικά μέσα σε όλα αυτά τα περίεργα πράγματα που ακούγονται, προσπαθούν από κάπου να κρατηθούν. Και έτσι φτάνουμε πολλές φορές και στο μοναστήρι. Το θέμα μας είναι η ευθύνη των γονιών για την ανατροφή των παιδιών τους. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος λέει ότι κάπου σε ένα λόγο του ότι γονιός δεν είναι αυτός που γεννά απλά, αλλά αυτός που αναθρέφει τα παιδιά του. Όχι δηλαδή απλά να τα γεννήσει, αλλά να έχει και την φροντίδα, την έγνοια, την αγωνία, τη λαχτάρα, να τα μεγαλώσει τα παιδιά του. Η οικογένεια έχει παρομοιαστεί πάρα πολύ εύστοχα από πολλούς πατέρες της Εκκλησίας μας ως μια πηγή. Πώς είναι μια πηγή που αναβλύζει νερό και ποτίζει τα πάντα. Αν μια πηγή είναι καθαρή, θα προσφέρει καθαρό νερό. Αν μια πηγή έχει μολυνθεί, δεν θα βοηθήσει ούτε τα δεντράκια, ούτε την περιοχή. Έτσι ακριβώς είναι η οικογένεια. Δηλαδή, αν οι γονείς αγωνίζονται, αν οι γονείς έχουν φόβο Θεού, αν οι γονείς προσπαθούν, θα γεννηθούν και παιδιά τα οποία, παρόλα τα προβλήματα που θα δημιουργηθούν στην πορεία, θα τρέφονται από αυτή την καθαρή πηγή. Η διαμόρφωση της προσωπικότητας ενός παιδιού, το λένε οι Άγιοι της Εκκλησίας μας, το λένε και οι σύγχρονοι επιστήμονες, ξεκινάει από τη στιγμή της σύλληψης. Εμείς εκεί στον Οροπό, δίπλα στο μοναστήρι μας, είναι ο Άγιος Πορφύριος. Και ο Άγιος Πορφύριος έβλεπε πάρα πολλά ζευγάρια, πάρα πολλούς ανθρώπους λοιπόν που τον γνωρίσαν, τους ξέρουμε και εμείς σήμερα, οικογένειες που τώρα έχουν μεγαλώσει τα παιδιά τους και πολλές φορές μας μεταφέρουν από τις εμπειρίες που είχαν από τον Άγιο, τι συμβουλές τους έδινε. Και επίσης είναι και πολλά γραμμένα, μπορείτε να τα βρείτε και γραμμένα. Υπάρχουν και βιβλία που έχουν τις συμβουλές του Αγίου Πορφυρίου. Εκείνο που έλεγε ο Άγιος Πορφύριος που τόνιζε είναι ότι το παιδί θα πρέπει μέσα του να φέρει, λέει, αίμα προσευχομένων γονιών. Όχι απλά το αίμα των γονιών του, αλλά αίμα προσευχομένων γονιών. Και όταν ακόμα και η σύλληψη ενός παιδιού γίνεται με φόβο Θεού, αυτό θα επιδράσει πάρα πολύ θετικά στο παιδί. Ό,τι και αν περάσει μετά. Γιατί θα έχει από την αρχή της δημιουργίας του πολύ καλά γονίδια. Και όχι απλά γονίδια του πατέρα και της μητέρας, αλλά θα έχει και πνευματικά γονίδια. Μια Αγία που την αξιοθήκαμε να τη γνωρίσουμε, σύγχρονη Αγία της Εκκλησίας μας, η Αγία Γαβρίλια, θα την έχετε ακούσει ίσως κάποιοι, που ήταν ιεραπόστολος, γύρισε όλο τον κόσμο, ήταν και εκείνη πρόσφυγας από την Κωνσταντινούπολη, ήταν από μια πολύ πολύ ευλογημένη οικογένεια και πάντοτε η γερόντισσα συμβούλευε τους γονείς με βάση τη δική της την εμπειρία. Ότι αν οι γονείς είναι μαζί, αν οι γονείς είναι αγαπημένοι, τότε λέει και τα παιδιά θα πάρουν πολύ γέρες βάσεις. Εκείνη λοιπόν έτσι γεννήθηκε σε ένα τέτοιο σπίτι που είχε πάρα πολύ αγάπη. Και κάποια στιγμή έλεγε καμαρώνοντας ότι εγώ, λέει, συνελήφθη πνεύματι Αγίο. Δηλαδή ήταν τόση αγάπη και ο σεβασμός των γονιών της
που ακόμα και η σύλληψη του παιδιού έγινε πνεύματι Αγίου, ούτε τυχαία ούτε για άλλους λόγους. Ένα πολύ μεγάλο ρόλο στην ανατροφή ενός παιδιού παίζει το τι προσδοκίες έχουν οι γονείς. Θυμάμαι ένα φίλο μας που έχουμε, που όταν γέννησε το πρώτο του παιδί, όταν μου γέννησε η γυναίκα το πρώτο του παιδί, αυτός τάχασε και αμέσως άρχισε να λέει τώρα πρέπει να δουλέψω, πρέπει να κάνω λεφτά για να σπουδάσω το παιδί μου. Ευτυχώς μετά κατάλαβε ότι δεν είναι αυτή η προτεραιότητα, γιατί έχει και άλλα παιδιά, και ότι πρέπει άλλες προσδοκίες να έχει. Αν βάζουμε συγκεκριμένες προσδοκίες μόνο να σπουδάσουμε τα παιδιά, σίγουρα κάτι μπορεί να μας λείψει, να το χάσουμε, κάπου να το χάσουμε. Έχει σημασία δηλαδή τεράστια, όχι απλά τι μόρφωση θα τους δώσουμε, αλλά τι αγωγή. Το λέει και η λέξη. Το ρήμα άγω, φιλολόγοι το ξέρουν, σημαίνει καθοδηγό. Άρα λοιπόν, τι γραμμή θα του δώσουμε του παιδιού, αλλά σφαιρικά. Η αγωγή που θα πάρει το παιδί από τους γονείς θα το βοηθήσει να ολοκληρώσει την προσωπικότητά του. Και είναι ένα ερώτημα τώρα, που πολλοί γονείς μπερδεύονται. Πώς ολοκληρώνεται η προσωπικότητα ενός παιδιού, τι σημαίνει αυτό? Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι ένα παιδί έχει πολλές ανάγκες. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο ευαγγελικό χωρίο, που το διαβάζουμε και στους αγιασμούς, που μας παρουσιάζει το Χριστό, σας το θυμίζω απλά, 12 χρονών που πάει στο ναό. Και εκεί το χωρίο τελειώνει λέγοντας ότι ο Ιησούς προέκοπτε σοφία και ηλικία και χάριτη παρά Θεό και ανθρώπης. Σχολίαζε λοιπόν ένας σύγχρονος ιεράρχης ότι λέει αυτή η φράση έχει όλα όσα χρειάζεται ένα παιδί. Δηλαδή, τη σοφία. Τι σημαίνει σοφία? Να προκόψει σοφία, να αποκτήσει σοφία. Αυτό που όλοι λαχταράμε για το παιδί μας. Να καλλιεργηθεί το μυαλό του, να έχει γνώσεις, να ξέρει πολλά πράγματα, να έχει εφόδια για τη ζωή του. Πολύ λογικό και πολύ σωστό. Ό,τι έχει σχέση με την ηλικία, σοφία ηλικία, η ηλικία λοιπόν είναι η σωματική διάπλαση. Και ποιος δεν θέλει το παιδί να έχει υγεία. Και καλά κάνει, θα το φροντίσει να αθληθεί, θα το φροντίσει να μάθει ό,τι χρειάζεται να μάθει και σύγχρονες τέχνες, γιατί πρέπει να πάει στα γυμναστήρια, γιατί πρέπει να καλλιεργήσει το σώμα του. Γιατί αλλιώς πάλι κάτι θα λείπει. Και η χάριτη που λέει, εννοεί τη χάρη του Θεού. Δηλαδή να έχει όλα αυτά το παιδί. Αλλιώς, αν δεν έχει κάτι από αυτά, το παιδί είναι ανάπηρο. Είδατε πόσο εύκολα μπορούμε να πούμε ένα παιδί, άμα έχει μια αναπηρία σωματική, το παιδί είναι ανάπηρο. Δεν το λέμε εύκολα αν του λείπουν τα υπόλοιπα. Δεν το λέμε εύκολα αν το παιδί απλά έχει γνώσεις και τίποτα άλλο. Και δεν έχει καλλιεργηθεί ψυχικά. Δεν έχει καλλιεργηθεί έτσι να έχει και αγωγή, πώς θα φερθεί στους άλλους ανθρώπους, αλλά και πνευματική αγωγή. Αν δείτε, και αξίζει να το δείτε στο διαδίκτυο, το πώς μεγαλώνει ένα παιδί σήμερα στην Ιαπωνία. Εμείς είχαμε ένα παιδί που ο πατέρας του είναι Ιάπωνας και είχε πάει η Ιαπωνία. Είναι συγκλονιστικό. Λέει στα πρώτα χρόνια δεν τους νοιάζει το παιδάκι να μάθει την προπαίδεια, να μάθει, να μετράει, να μάθει αλφαβήτα. Δεν τους νοιάζει αυτό. Θέμα αγωγής του σχολείου, έτσι. Του δείχνει πολλά πράγματα. Τους νοιάζει το παιδί να αποκτήσει ευγένεια, του νοιάζει το παιδί να αποκτήσει τρόπους, να αποκτήσει σωστή αγωγή. Και τι κάνουν? Τρώνε όλοι μαζί. Πώς είστε τώρα όλοι εσείς? Φανταστείτε να είναι μικροί και μεγάλοι. Οι μεγάλοι βοηθούν τους μικρούς. Οι μικροί μαθαίνουν πώς να καθαρίζουν το τραπέζι, πώς να προσέχει ο ένας τον άλλον, πώς να μην πετάει σκουπίδια, πώς να είναι ευγενικός. Δηλαδή, μια ολόκληρη κουλτούρα θεμελιώνεται πάνω στο πώς το νέο το βλαστάρι θα μάθει να φέρεται. Όχι απλά τι γνώσεις θα αποκτήσει στο μυαλό του. Εμείς πολλές φορές δείχνουμε όλο το βάρος στον πώς να αποκτήσει το παιδί γνώσεις. Και αυτό καμιά φορά βγαίνει εναντίον του παιδιού. Θυμάμαι η αδερφή μου έχει παιδιά πολλά και κάποια στιγμή ήταν στο σχολείο πολύ μικρά στην ηλικία, πρώτη δημοτικού. Και παίζαν τα παιδάκια. Και στο σχολείο είχαν ξεκινήσει να κάνουν διάφορα πράγματα, διάφορες δραστηριότητες. Ήταν λοιπόν μια άλλη μαμά και λέει στην αδερφή μου, λέει, τι τάξη είναι το παιδάκι σας? Λέει πρώτη δημοτικού. Λέει πρώτη δημοτικού, ναι. Και δεν το έχετε βάλει να κάνει αγγλικά, γαλλικά? Άρχισε να λέει. Τα χάσει η αδερφή μου, λέει, αγγλικά, γαλλικά, πρώτη δημοτικού, μαθαίνουμε ακόμα ελληνικά. Και λέει, αυθόρμητα απαντάει, και πότε θα παίξει με τα αδελφάκια του? Για την άλλη ήταν αυτονόητο, είχε ένα παιδάκι, ότι αυτό το παιδάκι έπρεπε από μικρό να μάθει. Και τελικά... Λέγεται. Αρχή σας, λέγεται. Ναι, φούλα σας.
Αν δηλαδή πουθενά, αν δηλαδή κάπου δεν υπάρχει καλλιέργεια του πνεύματος, ουσιαστικά δεν φτιάχνουμε ανθρώπους μόνο ανάπηρους, φτιάχνουμε και ανθρώπους επικίνδυνους. Γιατί όμως επικίνδυνους? Γιατί θα νοιάζονται μόνο για το δικό τους τον εαυτό. Όταν νοιαζόμαστε μόνο για το δικό μας τον εαυτό, τότε κάτι μας λείπει. Και γι' αυτό έχουμε ανθρώπους που δυστυχώς από πολύ νεαρή ηλικία βασανίζονται και βασανίζουν κι άλλους. Γιατί τους έχουν μάθει έτσι. Δεν μαθαίνουν να αγαπούνε, δεν μαθαίνουν να συνυπάρχουν, δεν μαθαίνουν να αποδέχονται, δεν χάνουν την εσωτερική τους ισορροπία και ουσιαστικά μόνο για τον εαυτό τους κοιτάνε πώς θα περάσουν αυτοί καλά. Θυμάμαι τον μακαριστό τον Παύλο, τον επίσκοπο Σιατίστης, που αγαπούσε πάρα πολύ τα παιδιά και είχε πολλή αγωνία για τα παιδιά, γιατί ήταν και ο ίδιος και εκπαιδευτικός παλιότερα, που έλεγε ότι μιλώντας στους νεαρούς, τα νεαρά παιδιά, τους έλεγε κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Τους έλεγε προσέξτε, γιατί σήμερα γίνεστε αυτό που θα είστε αύριο. Δηλαδή, ό,τι καλλιεργήσουμε σε ένα παιδί από τη μικρή του ηλικία, στη συνέχεια αυτό θα το αναπτύξει μεγαλώνοντας. Άρα λοιπόν, είναι πολύ μεγάλη η ευθύνη των γονιών απέναντι στο πώς μεγαλώνουν τα παιδιά τους και θα πρέπει να τα μεγαλώνουμε με τέτοιο τρόπο ώστε να μην νομίζουν ότι είναι ξαφνικά το κέντρο του κόσμου. Δυστυχώς έχουμε δει πάρα πολλά ζευγάρια που υποφέρουν γιατί μεγαλώνοντας τα παιδιά τους, συγκεντρώνοντας όλη τους την προσοχή στα παιδιά, από ένα σημείο και μετά γίνονται σκλάβοι των παιδιών τους και δεν μπορούν, πρέπει πάντοτε να υποτάσσονται. Θυμάμαι μια κυρία που την ξέραμε από πολύ παλιά και ήρθε τελευταία στο μοναστήρι μας και έκλαιγε. Γιατί ένα παιδί του έδωσε τα πάντα, του γράψε τα πάντα, το έκανε πραγματικά, το μεγάλωσε με τέτοιο τρόπο, είχαν πέσει όλοι από πάνω του και όταν λοιπόν αυτό το παιδί έκανε οικογένεια, παντρεύτηκε και έκανε οικογένεια, τον είχε μάθει η κυρία αυτή, τον έμαθε να του προσέχει τα παιδιά, να του κάνει τις δουλειές, να του κάνει τα πάντα. Όμως κάποια στιγμή κουράστηκε η κυρία, γιατί είχε και τον άντρα της άρρωστο. Και γύρισε και είπε στο γιο της, σε παρακαλώ πάρα πολύ, θέλω μία φορά μόνο, ένα Σαββατοκύριακο το μήνα, ένα, όχι παραπάνω, να κάθομαι τον πατέρα σου, να τον διακονώ. Δεν μπορώ να είμαι συνέχεια σε σένα, να τρέχω με τα παιδιά. Δεν της απαντάει εκείνη την ώρα. Και μετά από λίγο καιρό της λέει, εξακολουθείς να το θέλεις? Του λέει, ναι, σε παρακαλώ. Και από τότε της κήρυξε τον πόλεμο. Της εξαφάνισε τα παιδιά, δεν τα έχει ξαναδεί τα εγγόνια από τότε. Και όχι μόνο αυτό, πήγε στον πατέρα του και έβαζε και διαβολιές στον πατέρα του, εναντίον της μητέρας του. Και ερχόταν και έκλαιγε και μου λέει, εγώ φταίω, το ξέρω. Εγώ τον έκανα έτσι. Δηλαδή είναι τραγικό, αν δεν φροντίσουμε όταν είναι μικρά ακόμα, να αποκτήσουν αυτή τη σωστή αγωγή και τα σωστά όρια, δυστυχώς θα κλάψουμε μετά με μαύρο δάκρυ και δεν μπορούν να κάνουν και τίποτα. Γιατί σου λέει εσύ φταίς, εσύ με μάθες έτσι. Πολλές φορές έχουμε ένα άλλο πρόβλημα. Ότι είτε από ενοχές οι γονείς, είτε γιατί οι ίδιοι κοιτάνε την καριέρα τους, έχουν τις δουλειές τους, δεν έχουν πολύ χρόνο να ασχοληθούν με την ανατροφή των παιδιών. Και ουσιαστικά τα κάνουν τα παιδιά, μπορεί να είναι και πολλά παιδιά, και είναι αφημένα. Και αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Γιατί το παιδί έχει πάρα πολλές ανάγκες. Και τι κάνουνε τότε? Αρχίζουν και του δίνουν άλλα πράγματα, άλλες παροχές, για να μπορέσουν ή από τις ενοχές που νιώθουν, είτε για να το αφήσουν κάπου να έχουν και αυτή την ησυχία τους και αρχίζουν και μπαίνουν άλλα πράγματα, μπαίνουν παιχνίδια ύποπτα, μπαίνουν εκπομπές περίεργες, τους αφήνουν στο ίντερνετ. Έχουμε οικογένειες που κλαίνουν γιατί ξαφνικά συνειδητοποιούν τα παιδιά τους, είναι κολλημένες σε μια οθόνη και δεν φεύγουν πια από την οθόνη και δεν ξέρουν τι να κάνουν. Ξέρετε, υπάρχουν και κλινικές ειδικές για αυτό το θέμα. Μου έκανε εντύπωση πριν από λίγο καιρό, δεν ξέρω αν το είδατε, που ένα νεαρό αγόρι στην Αμερική, δυστυχώς κάτι πολύ συνηθισμένο πια, πήρε ένα όπλο και θέρισε 2 δασκάλους και 2 συμμαθητές του. Ο εισαγγελέας, το πήγαν δικαστήριο. Και ήταν συγκλονιστικός ο τρόπος που μιλούσε ο δικαστής, το παιδάκι, το 14χρονο, 14 χρονών ήτανε, όταν το απήγγειλε την κατηγορία. Δεν θα το σκότωναν, παρόλο στην πολιτεία αυτή σκοτώνουν, θα πήγαινε ισόβια. Και παράλληλα βάλαν και τον πατέρα. Γιατί όμως βάλαν τον πατέρα? Ο πατέρας περίπου 55 χρονών. Γιατί ο πατέρας του είχε κάνει δώρο τα Χριστούγεννα ένα όπλο. Και το έδειχνε σε φωτογραφίες όλη την οικογένεια, όλη, και η μαμά, όλοι. Κρατούσαν όπλα, καμαρώναν και φωτογραφιζόντουσαν. Και αυτό το παιδί, λέει, το ξέρανε, είχε αιμονή με τα όπλα. Είχε κάτι μια ιδιαιτερότητα. Και παρόλα αυτά του το κάνανε δώρο και έγινε αιτία να σκοτωθούν 4 άνθρωποι και αυτό να χάσει τελείως την παιδικότητά του.
Ήταν συγκλονιστικός ακόμα και ο τρόπος που το απήγγειλαν την κατηγορία, σαν ενήλικας καθότανε. Δεν είχε πια παιδικότητα. Και έλεγες από πίσω, ποιος θέλει τώρα, το παιδάκι ή αυτοί, ας πούμε, οι άνθρωποι από πίσω που το σπρώξανε ουσιαστικά να το κάνει αυτό το πράγμα. Γιατί ένα παιδί είναι πάντα ένα παιδί. Εισπράττει αυτό που του μεταδίδει όλη η ατμόσφαιρα του σπιτιού, όχι αυτά που του λέμε. Ουσιαστικά έρχονται παιδιά και κλαίνε. Και λένε, είχα τα πάντα. Θυμάμαι, είχα γνωρίσει μια κοπέλα που ήταν σε ένα τόσο τεράστιο σπίτι, πλούσια οικογένεια, που η μόνη της παρέα σε αυτό το σπίτι είχε πολλά δωμάτια, η μαμά της έκανε γιορτές αυτά και έψαχνε να βρει πού έχει γιορτή το σπίτι για να πάει να βρει τη μαμά της, να τη συναντήσει. Και η μόνη της παρέα ήταν ένα κουνέλι. Απελπισία την είχε πιάσει, πραγματικά μέχρι και απόπειρα είχε κάνει. Και δεν είχε πάρει χαμπάρι η μαμά, τίποτα, δεν είχε καταλάβει τι γινόταν. Γιατί ήταν ένα πλούσιο σπίτι, είχε δώσει τα πάντα στα παιδιά, είχε μόρφωση, όπως λέγαμε, είχε γνώσεις, αλλά δεν είχε το πιο ουσιαστικό, αυτό το ένα που λείπει. Την αγάπη, ας πούμε, τους ίδιους τους γονείς. Ενώ παράλληλα άλλοι άνθρωποι που είναι φτωχοί, που έχουν μεγαλώσει σαν βασιλιάδες. Γιατί είχαν το πιο σημαντικό. Μα είχα διαβάσει κάπου μια ιστορία με την μητέρα Τερέζα που ζούσε εκεί στην Καλκούτα, που διακονούσε τους φτωχούς. Και έπαιρνε, λέει, τα παιδάκια και τα βάζε σε κάποια σπίτια για να φάνε, γιατί πέθαναν από την πείνα εκεί στις Ινδίες. Και κάποια στιγμή, λέει, ένα παιδάκι το είχαν πάρει εκεί να το ταΐσουνε και αυτό το βλέπε που το σκαγε, έφευγε. Δεν ξέρανε που πήγαινε. Έφευγε μία φορά, έφευγε δεύτερη φορά. Έβαλε τις αδερφές εκεί, τις μοναχές τις δικές, να το παρακολουθήσουν και βλέπει αυτό το παιδάκι να πηγαίνει κάτω από ένα δέντρο να κάθεται με τη μαμά του. Και η μαμά του δεν είχε τίποτα να το ταΐσει, είχε μόνο μια κατσαρολίτσα και κάτι έβραζε. Ήταν αδύνατο να το ξεκολλήσει από τη μαμά του. Αυτό που τον ενδιέφερε δεν ήταν το φαγητό, ήθελε την αγκαλιά της μητέρας του. Δηλαδή είναι πολύ. Νομίζω όλοι μας το έχουμε ζήσει, γιατί από την αγκαλιά της μαμάς μας έχουμε βγει, ότι είναι το πιο σημαντικό. Άμα δηλαδή δεν το έχουμε αυτό, όλα τα άλλα μας δυσκολεύουν λιγάκι. Κάτι που λείπει σήμερα από τα παιδιά και νομίζω ότι είναι και στο χέρι μας να το ξαναποκτήσουμε, είναι το όλοι μαζί. Είδατε, είναι μια εποχή που μιας απόλυτης ατομικότητας. Ο καθένας παίζει μόνος του, διαβάζει μόνος του, απολαμβάνει μόνος του, με τα τηλέφωνα, με τους ακόμα και οι φίλοι μόνοι του, ο καθένας είναι μόνος του. Αυτό το όλοι μαζί. Όσα παιδιά έχω γνωρίσει που παίξανε με τους γονείς τους, στην ηλικία που μπορούσαν να παίξουν, γιατί από ένα σημείο και μετά κανένα παιδί δεν θέλει να παίζει, με τους γονείς τους μεγαλώνει. Αυτά τα παιδιά έχουν πολύ γερές βάσεις, πραγματικά. Εμείς θυμάμασταν, γιατί και εγώ είμαι από προσφυγική οικογένεια, ήμασταν φτωχοί. Δεν είχαμε ούτε αυτοκίνητο, τίποτα. Ο πατέρας μου τίποτα δεν είχε, ούτε σπίτι, νίκιο ήμασταν. Αλλά ήμασταν τόσο χαρούμενοι. Κάναμε βόλτες με τα πόδια, ας πούμε. Περπατούσαμε, παίζαμε, πηγαίναμε στη θάλασσα, καθόμασταν ώρες. Και δεν ένιωθα ότι τίποτα μου έλειπε. Πραγματικά. Και νομίζω ότι είναι πολύ απλά τα πράγματα. Δηλαδή, αν λίγο γυρίσουμε και κοιτάξουμε τα πρόσωπα των παιδιών μας, που μας κοιτάνε στα μάτια και ζητάνε λίγη προσοχή, έστω και μετά τη δουλειά που έχει ο καθένας, λίγο να αφιερώσει κάποιο χρόνο, αυτός ο χρόνος είναι πολύτιμος. Δεν θα τον ξαναβρούμε, γιατί στην εφηβεία δεν θα μας στέλνουν, αλλά και δεν θα τους δημιουργήσουμε τέτοιες προϋποθέσεις που και αυτά μετά μεγαλώνοντας θα θέλουν να κάνουν τα ίδια, θα θέλουν να κάνουν μια ευτυχισμένη οικογένεια. Θυμάμαι το γέροντα το δικό μας που εξομολογούσε πάρα πολλά χρόνια, πάρα πολλά παιδιά, που έλεγε και εκείνος από φτωχή προσφυγική οικογένεια, που σας είπα, και ορφανός μάλιστα, αλλά παρόλα αυτά το σπίτι τον τράβαγε. Περίμενε να πάει στο σπίτι του, δούλευε ώρες για να ζήσει η οικογένεια. Αλλά το σπίτι ήταν μια φωλίτσα, μια αγκαλιά. Ενώ έλεγε συνέχεια το σημερινό σπίτι, το σημερινό παιδί το διώχνει. Δεν θέλει να θυμάται ότι είναι στο σπίτι του, γιατί δεν έχει καλές αναμνήσεις. Και αν είναι μαζί με τους γονείς, δεν βλέπει όμορφα πράγματα ή δεν βλέπει τίποτα. Είναι μόνο του ουσιαστικά. Μεγαλώνει σαν ένα ξενοδοχείο. Που ο καθένας μόνος θα κινηθεί, μόνος θα φάει, μόνος θα μελετήσει και να μην ξέρει ο ένας τι γίνεται μέσα στην ψυχή του άλλου. Φανταστείτε να έχει το ίδιο στο παιδί και να μην ξέρει τι γίνεται στο διπλανό δωμάτιο. Έχουμε ανθρώπους που είναι στη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος και μας λέγανε ότι έχουν περιπτώσεις, γιατί αυτοί έχουν ασφαλιστικές δικλείδες, έχουν κάποιες λέξεις κλειδιά και μπορούν να εντοπίσουν τι συμβαίνει στα διαδίκτυα, που έχουν μπουκάρει κυριολεκτικά σε σπίτια τελευταία στιγμή που το παιδί, βλέποντας κάτι στο διαδίκτυο, μπορεί να κάνει απόπειρα αυτοκτονίας, πήγε να κάνει κάτι κακό. Και η μαμά να μην έχει πάρει χαμπάρι, να μην ξέρει τι γίνεται μέσα στο διπλανό δωμάτιο, να είναι σίγουρο το παιδί είναι εκεί στον υπολογιστή του, κάνει τη δουλειά του, κοιμάται ή οτιδήποτε. Να μην ξέρουμε τι γίνεται στο ίδιο μας το σπίτι. Είναι πραγματικά τραγικό αυτό. Ένα πολύ μεγάλο θέμα που πραγματικά το βρίσκουν οι γονείς μπροστά τους είναι όταν συγκεντρώνουν όλο τους το ενδιαφέρον στο παιδί και το κάνουν, τι το κάνουν, ένα μικρό εγωιστή.
ο οποίος μεγαλώντας θα γίνει ένας μεγάλος εγωιστής και θα βασανίσει, όπως είπαμε και πριν, πολλούς ανθρώπους. Γράφει κάπου, συμβουλεύει μάλλον ο Άγιος Πορφύριος, είναι γραμμένο αυτό. Θα πρέπει οι γονείς σιγά-σιγά να αφαιρέσουν από τα παιδιά τους την κακή συνήθεια ότι όλο το ενδιαφέρον τους να στρέφεται γύρω από αυτά. Και ότι θα πρέπει να τα διδάξουν και να τα συνηθίσουν να προσαρμόζονται με όλους και σε όλες τις καταστάσεις. Και αυτό για να μην δυσκολεύονται τελικά όταν θα εισέλθουν στη ζωή με 1002 διαφορετικούς χαρακτήρες ανθρώπων. Έτσι, να μην τα χαλάνε και να μην δημιουργούν εχθρούς για μικροεγωισμούς και υπερβολική αυταρέσκεια. Αν δηλαδή όλα συγκεντρώνονται γύρω από τα παιδιά και νομίζουν, ξεκινώντας από το σπίτι τους, ότι θα είναι πάντα από το κέντρο του κόσμου, στη δουλειά του θα μεγαλώσουν και θα πάνε σε κάπου, σε μια δουλειά, ή στο σχολείο, ή στο πανεπιστήμιο, θα φάνε τα μούτρα τους. Γιατί δεν θα τους αγκαλιάσουν, δεν τους αντιμετωπίσουν σαν να είναι οι πρίγκιπες. Γιατί φανταστείτε ότι όταν όλα τα παιδιά μεγαλώνουν με τον ίδιο τρόπο, και αυτή είναι δυστυχώς και πολλές φορές και η αιτία που πολλές φορές έχουμε στους χωρισμούς. Ο καθένας μεγαλώνει με έναν αλφα τρόπο. Ότι είναι το κέντρο του κόσμου. Ο ένας μεγαλώνει έτσι, ο άλλος μεγαλώνει έτσι. Ποιος θα υποχωρήσει από τους δύο? Είναι δύσκολο. Δεν μπορεί, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και εκεί έχουμε αυτά τα τραγικά αποτελέσματα. Μεγάλη ευθύνη έχουν επίσης οι γονείς, και αυτό βοηθάει πολύ στην ανατροφή των παιδιών, στην υγιή ανατροφή, για τη λεγόμενη λειτουργική αγωγή των παιδιών. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Απλά πραγματάκια. Μας έλεγε εμάς ο γέροντάς μας πόσο τον είχε επηρεάσει η μητέρα του άναβε το καντήλι. Απλές κινήσεις. Δεν λέει κανείς να τα τρελάνει τα παιδιά, να σου λέει πολλά πράγματα. Να μάθει ότι η Εκκλησία είναι στο σπίτι μας. Είναι μέσα, κατοίκον Εκκλησία. Ότι ο Χριστός είναι η οικογενειακή μας υπόθεση. Και δεν είναι, άντε θα πάω μια φορά στην Εκκλησία γιατί μου το είπε η μαμά και ο μπαμπάς και μετά θα με πάνε ας πούμε, για παγωτό και τέλειωσε. Να νιώσουν ότι ο Χριστός είναι οικογενειακή τους υπόθεση. Αυτό γίνεται και με απλά πράγματα. Θυμάμαι τον πατέρα Γαβριήλ, τον παππούλιο μας, που έλεγε ότι η μητέρα του έπαιρνε το θυμιατό, σας λέω, φτωχογειτονιές εκεί στην Αθήνα και θυμίαζε τα 4 σημεία όπου ήξερε ότι υπάρχει εκκλησία. Την έβλεπε γονατιστή. Το βράδυ σηκωνότανε και έβλεπε τη μαμά του κάτω γονατιστή να παρακαλάει την Παναγία. Είχε κάτι εικόνες, τις έχουμε στο μοναστήρι, απλές χάρτινες εικόνες, οι οποίες αυτές οι εικόνες μιλούσαν στην καρδιά τους. Τους συμβούλευαν, ας πούμε, είδαν η παρηγοριά τους. Και έτσι μεγάλωσε με τόσο απλές εικόνες, αλλά που χαράχτηκαν μέσα στη ζωή του. Δεν χρειάζονται πολλά λόγια. Εγώ θυμάμαι, ας πούμε, την προγιαγιά μου, ήταν Σμυρνιά, όλη την ώρα ό,τι έκανε έλεγε δόξα σοι ο Θεός. Δόξα σοι ο Θεός. Σαν παιδάκι έλεγα, καλά, δεν βαριέται. Μετά κατάλαβα πόσο σημαντικό είναι αυτό το δόξα σοι ο Θεός. Το να λέει κανείς αυτά τα απλές κουβέντες, τις ξέρουμε όλοι. Πρώτα ο Θεός για ό,τι κάνουμε. Έχει ο Θεός για τις δυσκολίες. Εμείς λέμε συνέχεια. Δόξα σοι ο Θεός για όλα. Για όλα, ας πούμε. Είναι πράγματα απλά, τα οποία βάζουν όμως τον Χριστό σιγά-σιγά στην καθημερινότητά μας, όχι απλά κάπου αλλού. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό, το τόνισε και ο Άγιος Πορφύριος, πόσο είναι σημαντικό να κοινωνάει όλη μας η οικογένεια, να κοινωνάει το μωρό, από μικρό να το κοινωνάει, να μαθαίνει. Να του γίνεται μια καλή συνήθεια αυτό. Αργότερα θα καταλάβει άλλα πράγματα. Επίσης, πάρα πολύ σημαντικό, που δυστυχώς συμβαίνει σε πολλές οικογένειες θρησκευάμενες, καταπιέζουν πολύ τα παιδιά τους. Εμείς έχουμε πολλές οικογένειες και εκεί στον Οροπό, πολύτεκνες, κάνουν τον αγώνα τους, αλλά καμιά φορά με έναν τρόπο πολύ επιτακτικό, που δεν τα πείθει τα παιδιά. Είναι πολύ καταπιεστικοί. Δηλαδή μπορεί να το πιέσουν, μπορεί να το απειλήσουν. Ή το άλλο, μπορεί να του πούνε, ξέρω, κάτσε να διαβάσεις και η Παναγία θα σε βοηθήσει να περάσεις. Και άμα δεν περάσει, το έχουμε αυτό. Έχουμε ζήσει τέτοια περιστατικά. Άμα δεν περάσει, σου λέει, πού είναι η Παναγία τώρα? Με δούλευες. Δηλαδή, ουσιαστικά πρέπει να υπάρχει μια τέτοιου είδους αγωγή που να προετοιμάζει το νέο το παιδάκι ότι θα αντιμετωπίσουμε και δυσκολίες. Όχι ότι δεν θα αντιμετωπίσουμε επειδή είμαστε πιστοί. Μα μια οικογένεια που είχε έρθει στον Οροπό, τα παιδιά μας τα λέγανε. Εμείς εδώ μια χαρά, έχουμε το περιβόλι μας, έχουμε τα κηπευτικά μας, έχουμε την εκκλησία μας, τους πνευματικούς μας, όλα αυτά, μια χαρά είμαστε. Δηλαδή δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Εμείς τα έχουμε λύσει όλα. Οι άλλοι δεν μας ενδιαφέρει για τους άλλους. Δηλαδή λειτουργούσαμε με έναν τρόπο που ήταν απομακρυσμένο από την πραγματικότητα, τελείως. Και δεν σε βάζει ούτε να συμπονέσεις τους άλλους, ίσα-ίσα νιώθεις ότι κάτι είσαι, επειδή ας πούμε πιστεύεις στην Εκκλησία, αλλά η πραγματικότητα μετά δεν θα μπορεί να μην σε πείθει γι' αυτό. Γιατί άμα αρχίζουν τα προβλήματα και δυσκολίες και έχεις μάθει τόσο επιφανειακή σχέση, αρχίζει και κλωτσάς. Έχουμε πάρα πολλές περιπτώσεις, μέχρι περιπτώσεις τα παιδιά να φύγουν, να απομακρυνθούν, και παιδιά από ερατικές οικογένειες δυστυχώς, να απομακρυνθούν τελείως από την Εκκλησία, τελείως από τον τόπο τους, να αλλάζουν τελείως το όνομά τους. Να μην θυμούνται, να μην έχουν καμία σχέση. Θυμάμαι έναν κύριο που είχε έρθει στο μοναστήρι και έκλαιγε
Και είχε ένα κορίτσι, πραγματικά το είχε τρελάνει με αυτά τα έτσι τα άρρωστα τα θρησκευάμενα και νόμιζε ότι το παιδί του είχε πρόβλημα και το πάει στον Άγιο Πορφύριο. Και ο Άγιος Πορφύριος βγάζει το κοριτσάκι έξω και του μίλησε πάρα πολύ αυστηρά. Του λέει: το πρόβλημα είσαι εσύ και η γυναίκα σου. Διώξ' το κορίτσι σου, το έστειλε στη θεία κάπου μακριά και σώθηκε. Πραγματικά. Ούτε δεν το κορίτσι μετά αργότερα. Σώθηκε. Εσύ δεν του κάνεις κακό, εσύ το καταστρέφεις. Εσύ το έχεις φάει πια το παιδί σου, ας πούμε. Εμάς θυμάμαι το γέροντά μας προσπαθούσε στα μικρά παιδιά πώς να περάσει τα μηνύματα. Γιατί έρχονται οι γονείς και λένε: πώς θα του μιλήσω για την νηστεία, τι θα του πω. Εμάς ο γέροντάς μας έκανε κάτι πάρα πολύ απλό. Έλεγε, ας πούμε, θα πει στο παιδί, τώρα θα στερηθούμε εμείς κάτι που αγαπάμε στην νηστεία. Έτσι. Γιατί τα χρηματάκια που θα δίναμε για να πάρουμε αυτό που αγαπάμε θα τα μαζέψουμε και θα τα δώσουμε σε ένα άλλο παιδάκι που έχει ανάγκη. Και βλέπετε, αμέσως μπαίνεις στην διαδικασία να σκεφτείς και τον άλλον. Αμάς μας έλεγε πολλές φορές, σήμερα δεν έχετε, λέει, συμπόνια. Λείπει τρυφερότητα από τους ανθρώπους. Δεν νοιάζει το ένα στον άλλον. Τον πονούσε πάρα πολύ. Γιατί εκείνοι, επειδή ήταν και πρόσφυγες και είχαν ζυμωθεί με τον πόνο, ο καθένας είχε ένα πόνο και το συζητούσαν και το ζούσαν. Ο ένας ήξερε τον καημό του άλλου, ήξερε το όνομα του άλλου, ήξερε τι συμβαίνει στο σπίτι του. Και αυτό τους έκανε να είναι δεμένοι μεταξύ τους. Όταν έβλεπε λοιπόν μια οικογένεια που ένιωθε ότι είναι αυτάρκης, και όλα καλά, έχουμε και τον Χριστό στη μέση και όλα καλά, δεν θα πάθουμε τίποτα, αμέσως προσπαθούσε να τους βάλει σε αυτό το πνεύμα. Θα το βάλετε στην νηστεία, θα το βάλετε να νιώσει τον πόνο του άλλου, να βοηθήσει ένα άλλο παιδάκι, να καταλάβει τι συμβαίνει, να μπει στην πραγματικότητα και να μάθει να συμπονάει. Γιατί αν δεν μάθουμε να συμπονάμε, δεν θα φτάσουμε στα λόγια του Χριστού που λέει να αγαπάμε και τους εχθρούς μας. Εδώ δεν αγαπάμε τους φίλους μας. Πώς θα αγαπήσουμε τους εχθρούς μας? Δεν γίνεται μαγικά αυτό το πράγμα. Θυμάμαι μια οικογένεια που επειδή πέρασαν πάρα πολύ δύσκολα, η κοπέλα, το ένα της παιδί είχε ένα πρόβλημα, γεννήθηκε με ένα πρόβλημα στο χεράκι του, έχει 3 παιδιά, τα έθρεψε με πάρα πολύ κόπο και πόνο και πίστευτη η κοπέλα μόνη της τελικά και μου έλεγε προχτές που μιλούσαμε, τα παιδιά της είναι μεγάλα. Και τα 3 της παιδιά κάνουν δουλειές και εθελοντισμό για να βοηθήσουν άλλους ανθρώπους που υποφέρουν, γιατί τα ίδια δοκιμάστηκαν. Και έτσι ήταν καμάρονα για τα παιδιά της. Καμάρωνε. Δηλαδή, να έχεις αυτό το συλλογικό πνεύμα και να νοιάζεσαι τον άλλον, σήμερα είναι μεγάλο δώρο Θεού. Πρέπει να το ξανασκεφτούμε λίγο, να το ξανακαλλιεργήσουμε. Και το ότι εδώ είστε με τους ιερείς σας, με τον δεσπότη σας, όλοι μαζί, είναι πολύ σημαντικό. Είμαστε μια εκκλησία τώρα όλοι μαζί, είμαστε μια οικογένεια. Είναι πάρα πολύ όμορφο αυτό το πράγμα και δεν υπάρχει εύκολα, δεν το βλέπεις. Ακόμα και στην εκκλησία λειτουργούμε ατομικά. Εμάς κάποτε θυμάμαι που ήμασταν πολλά παιδιά, γιατί πάντα στην εκκλησία τη δική μας είχε πολλά νέα παιδιά. Στον Άγιο Ανδρέα, στα Πατήσια εκεί στην Αθήνα, και μιλούσαμε, γελούσαμε, ήμασταν μεταξύ μας εκεί. Και είχε μπει έναν άλλο παιδί ξένο και καθόταν στην άκρη και έκλαιγε. Και εμείς συνεχίζαμε να μιλάμε μεταξύ μας, όλα αυτά. Και θύμωσε ο πατήρ Γαβρίλ. Θυμάμαι, φώναξε και μου λέει: κοίτα εδώ, μπήκε ένα παιδί που κλαίει. Τι κάνετε εσείς γι' αυτό? Δεν θα πας να του πει, δεν θα σου πει τον πόνο του, δεν είναι και εύκολο να το εξομολογήσεις. Όμως πες του ένα, χαίρεται. Και αυτό ήταν πολύ μεγάλο μάθημα. Για να μπορέσει, γιατί και ο ένας νέος έλκεται από τον άλλο νέο. Δηλαδή, έχουμε όλη ευθύνη. Δεν είναι η ευθύνη μόνο των ιερέων, του αρχιερέα, των ιερέων, των μοναχών να τραβάνε τους ανθρώπους. Είναι όλων. Όλοι είμαστε χριστιανοί και είμαστε όλοι βαφτισμένοι και όλοι έχουμε την ίδια πίστη. Άρα, όλοι στην ενορία μας, όπου είμαστε, όταν μπαίνει ένας άλλος άνθρωπος, είναι ωραίο να τον γλυκαίνουμε. Και μετά είναι ωραία, γιατί μετά βλέπεις και τα νέα παιδιά να έρχονται, οικογένειες. Είναι όμορφο συναίσθημα, δημιουργείς φιλίες. Και μένει και στα παιδιά, βέβαια αυτό. Επίσης, μια άλλη μεγάλη ευθύνη, πολύ μεγάλη ευθύνη που έχουν οι γονείς, που ειδικά σήμερα πάσχει αυτό, είναι να τα βοηθήσουν να αποκτήσουν σχολική αγωγή. Έχουν ευθύνη για τη σχολική αγωγή των παιδιών τους. Έχουν ευθύνη οι γονείς, πολλές φορές δεν το ξέρουν. Όσοι είναι εκπαιδευτικοί, ξέρουν. Και όσοι είναι γονείς, πρέπει να το μάθουν. Ότι οι γονείς σαν σύλλογος έχουν πολλά δικαιώματα πάνω στα σχολεία. Δεν μπορεί ο καθένας να λέει ότι του κατέβει στα παιδιά τους. Πρέπει να είναι σε επιφυλακή, γιατί πολλές φορές περνάνε και περίεργα πράγματα και μπορούμε να τα παλέψουμε. Όταν πάλι είναι ενωμένος ο σύλλογος των γονέων, βέβαια, όχι καθένας μόνος του. Απ' τη μία είναι αυτό, απ' την άλλη έχουμε δασκάλους που παλεύουν, αγωνίζονται, και έχουμε γονείς που τους φέρονται πάρα πολύ άσχημα. Έχουμε μια φίλη μας, εκεί στον Οροπό, που είναι νηπιαγωγός. Και μας έλεγε έντρομη μια μέρα, νηπιαγωγός, νήπια, τα μωρά. Και κάτι είχαν μεταξύ τους τα παιδάκια. Και τι πιο φυσικό, να καλλιεργήσει η δασκάλα την ενότητα. Τι πιο φυσικό, θα αφήσει να σκοτωθούν μεταξύ τους 25 παιδάκια. Και έβαλε το ένα παιδάκι που χτυπούσε, έρανε, να ζητήσει συγγνώμη από το άλλο. Την άλλη μέρα παίρνει ο μπαμπάς
τη δασκάλα και την έβρισε, γιατί ταπείνωσες, λέει, το παιδάκι μου. Πώς να μεγαλώσει μετά δηλαδή το παιδάκι? Τι ψάχνουμε μετά από εκεί και πέρα? Να γίνει το καλό παιδί, το μορφωμένο βασικά παιδί? Είναι αυτό που λέγαμε πριν. Το παιδάκι είναι ανάπηρο ή δεν είναι? Είναι. Γιατί είναι ένα επικίνδυνο παιδί. Γιατί έχει μάθει μόνο διατάσεις. Φανταστείτε το γονιός να βρίζει το δάσκαλο και να βλέπει το παιδί. Πολύ συνηθισμένο. Έχουμε ένα φίλο μας που είναι εκπαιδευτικός και όχι απλά τρόμαξε ο άνθρωπος. Ο πατέρας του παιδιού είναι εικαστικός και τους έκανε ζωγραφική. Το παιδάκι, ένα παιδάκι, Τετάρτη, Πέμπτη, θυμάμαι, ήταν μέτρια ζωγραφική. Λοιπόν, το παιδάκι δεν του βάλε Α εκείνη την ώρα. Τι να το παλέψει. Ο γονιός όμως που πίστευε το παιδάκι του είναι μεγάλος ζωγράφος και είχε κάνει, λέει, και έκθεση. 10 χρονών δεν ήτανε. Άσε να το συκοφαντεί, να του κάνει bullying, να τον διασύρει στο διαδίκτυο. Να καταλάβετε. Και ο δάσκαλος έφτασε στο σημείο, είχε τρομάξει. Και φέτος είναι στις φυλακές. Έχουμε κάτι φυλακές δίπλα και μου λέει: το πιστεύεις? Μου λέει, ήρθε χθες και μου έλεγε ότι νιώθω δάσκαλος επιτέλους. Είμαι στις φυλακές και νιώθω πρώτη φορά ότι χαίρομαι που πηγαίνω. Γιατί δεν έχει από πίσω κάποιος να του κάνουν αυτό το πράγμα. Είναι τραγικό. Δηλαδή, απ' τη μια έχουμε δασκάλους που κάνουν ζημιά και δεν κάνουμε τίποτα. Το έχουμε ζήσει πολύ έντονα. Απλά κλαίνουν οι γονείς, ενώ σας έχουν δύναμη, και απ' την άλλη έχουμε δασκάλους που παλεύουν και δεν τους αφήνουν οι γονείς. Δηλαδή είναι απίστευτα πράγματα. Πρέπει κανείς να έχει λίγο. Να προσέξει από την αρχή, γιατί όπως πολύ καλά γνωρίζετε, η αγωγή των παιδιών από το σπίτι ξεκινάει, αλλά επειδή συνεχίζει στο σχολείο, πρέπει να υπάρχει μια παρακολούθηση. Δεν μπορεί το παιδί να είναι έρημο. Πρέπει δηλαδή να έχουμε μια έγνοια. Πάνω στην σχολική αγωγή υπάρχει και λεγόμενη τεχνολογική αγωγή. Ήδη αναφέραμε πριν για το διαδίκτυο. Πόσοι κίνδυνοι υπάρχουν. Καλό είναι, αν δεν ξέρουμε, να ενημερωνόμαστε. Δεν είναι το παρκάρω στο διαδίκτυο και έχω το κεφάλι μου. Είναι τεράστιοι κίνδυνοι. Έχουμε ακούσει ιστορίες απίστευτες, όχι από παιδιά. Μα μου λέγανε για την ιστορία ενός μεγάλου ανθρώπου που δεν κατάλαβε πώς το έπαθε. Κόλλησε με ένα παιχνίδι. Δεν θα το πιστέψετε. Το παιχνίδι του έλεγε να πηδήξει από τον μπαλκόνι και πήδηξε από τον μπαλκόνι. Και μάλιστα μετά, σαν να ξύπνησε, πώς το έπαθα εγώ αυτό? Πήγε στο νοσοκομείο ο άνθρωπος. Ή έχουμε παιδιά που υπάρχουν κάτι παιχνίδια που παίζονται μέρα νύχτα και τα παιδιά, μια φίλη μας που είναι δασκάλα, προσπαθούσε να κοιτάξει τα μάτια των παιδιών, γιατί το πρωί ήταν γυμνασιόπαιδα, έτσι κοιμισμένα. Και δεν καταλάβαινε τι γινόταν στην αρχή. Είχε και καιρό να πάρει γυμνάσιο. Και κάποια στιγμή ακούει το ένα να λέει στο άλλο: πόσα ζόμπι σκότωσες εχθές? Και εκεί κατάλαβε, άρχισε να ρωτάει τι είναι, και ήταν ένα παιχνίδι που κάτι σκοτώνανε εκεί πέρα. Και τα έβαζα, λέει, για να ξυπνάνε ένα τέταρτο, να με κοιτάνε στα μάτια. Για να είμαι σίγουρη ότι παρακολουθούν τα παιδιά. Χαμπάρι γονείς. Και καλώς, αυτό που σας λέω είναι από τα καλύτερα σχολεία των Αθηνών. Δεν είναι το πιο ιδιωτικό και από τα καλύτερα σχολεία. Δεν παίζει ρόλο κανένα αυτό. Είναι σημασία, σας λέω, ότι πόσο, ας πούμε, ο γονιός είναι κοντά, είναι και μακριά από το παιδί. Επίσης, το μεγάλο θέμα που ήδη είπαμε πριν, το περιστατικό αυτό με την κυρία με το παιδί που της έκρυψε μετά τα εγγόνια, τα όρια. Αν δεν βάλουν όρια οι γονείς από την αρχή, δεν γίνεται τίποτα. Έχουμε γονείς που κλαίνε γιατί τα 15χρονα παιδιά τους θέλουν να ξενυχτήσουν μέχρι το πρωί. Και δεν μπορείς να κάνεις τίποτα στα 15, θες να του το κόψεις. Αυτό που μπορείς να κάνεις, όταν είναι μικρούλι, να του μάθεις τους κινδύνους, να του εξηγείς. Γενικά να του εξηγείς. Όταν εξηγείς ένα παιδί, δεν ξέρω εσείς, εγώ πάντως το έζησα. Δηλαδή, όταν μου λέγανε όχι, εγώ το αντίθετο θα έκανα. Δηλαδή, νομίζω ότι κανένα παιδί με το όχι, όσο είναι μικρούλι, όταν μεγαλώσει και μπει στην εφηβεία, το όχι και το δεν θα πας γιατί έτσι θέλω εγώ, δεν του λέει τίποτα. Θα πάει κρυφά. Απλά. Πολύ απλά. Κάτι θα βρει να το πει, θα τα καταφέρει. Ενώ άμα του εξηγήσει και καταλάβει τους κινδύνους και μετά θα βοηθήσει και έναν άλλο συμμαθητή του, γιατί ένα παιδί με το άλλο είναι πιο εύκολα βοηθούνται, τότε κάτι θα γίνει. Όταν ένα παιδί όμως δεν ακούει, είχαν ερωτήσει την Αγία Γαβριλία σε αυτό. Λέει, της έλεγε μια κοινωνική λειτουργός, και αν το παιδί μου δεν ακούει, ωραία, εγώ κάνω την προσπάθειά μου, του μιλάω, το συμβουλεύω, αλλά αυτό εκεί, το χαβάτο. Τι να κάνω, του τραβήξω, λέει, το μαλλί. Και λέει η γερόντις αμέσως, αν του τραβήξεις το μαλλί, μετά θα του δώσει και ένα χαστούκι, μετά θα του δώσει και άλλη μία, και τι θα γίνει? Εσύ θα ταραχτείς, ο φύλακας αγγελός θα σε αφήσει, οπότε το ένα θα γίνει και δεύτερο, εγώ το στείλει στο νοσοκομείο, και τι θα γίνει άλλο? Το παιδί θα σε συνδυάσει με κάτι κακό και δεν θα θέλει να σε ξαναδεί. Και θα φύγει. Πόσα παιδιά έχουν φύγει? Και λέει, και τι να κάνουμε, λέει, τη ρωτάει. Και απαντάει η Αγία Γαβριλία. Το δύσκολο παιδί δεν του μιλάμε, δεν του λέμε τίποτα. Και μάλιστα το έκανε χαρακτηριστικά, όχι λέει από εδώ, λόγια δηλαδή, αλλά από εδώ δείχνει τα γόνατα, εκεί. Και λέει, αυτό που θα ήθελες να του πεις γιατί δεν σε ακούει, για τους χιλόγους, δεν τα κατάφερες, τέλος πάντων, έχει μια ιδιαιτερότητα, μια οριμότητα, ό,τι θες,
να το πει στην Παναγία και η Παναγία θα το πει. Είναι πιο δύσκολο. Και ο Άγιος Πορφύριος, όταν πήγαιναν οι γονείς και κλαίγανε, ξέρετε τι τους έλεγε? Αφήστε τα παιδιά. Εσείς να γίνετε άγιοι. Και μια κυρία μου έλεγε έντρομη, έβαλτε κλάματα. Λέει, τι θα πει να γίνουμε άγιοι, εμείς πώς να γίνουμε άγιοι? Αλλά είναι πάρα πολύ απλό, της λέει. Θα τα αφήσεις όλα στο Χριστό. Τόσο απλό, λέει. Θα τα αφήσεις όλα στο Χριστό. Μπορείς να το κάνεις αυτό? Εκεί θα φανεί και η πίστη σου. Αν τα αφήσεις όλα στο Χριστό, τότε θα τα αναλάβει εκείνος. Αν προσπαθείς μόνη σου, και σαλάτα θα τα κάνεις και θα απογοητευτείς κιόλας. Και πάνω απ' όλα, βέβαια, είναι η προσευχή. Εμάς έλεγε συνέχεια ο γέροντάς μας, όταν το ρωτούσαν τι θα γίνει στη σημερινή εποχή που είναι όλα δύσκολα και τα παιδιά είναι αγριεμένα και όλα αυτά. Γιατί έβλεπε πάρα πολλά παιδιά, έλεγε δεν είναι αγριεμένα, αλλά είναι πληγωμένα, σαν τη γάτα. Και έφερε ένα παράδειγμα από το σπίτι του, που μια φορά λέει, είχε μπει μια γάτα. Όσοι μπορεί να το έχετε δει κι εσείς, βέβαια, να σας έχει συμβεί, που όταν η γάτα μπλέξει κάπου και πήγε να την ξεμπλέξει μέσα σε κάτι σηματοπλέγματα. Και όταν πας να την ξεμπλέξει τη γάτα, ενώ πας να τη σώσεις, αυτή από το φόβο σε γρατσουνάει και μπορεί να σε φάει, να σε σκοτώσει με τα νύχια της. Έτσι λέει το παιδί. Άμα λέει το αφήσεις και το ταλαιπωρήσεις και το σακατέψεις και το πληγώσεις, μετά αν πας να του πεις θα σε βοηθήσω, θα σε γδάρει. Πρέπει να βρεις άλλους τρόπους μετά. Σίγουρα όχι με λόγια. Σίγουρα όχι με λόγια. Οπότε έλεγε συνέχεια, χρειαζόμαστε, λέει, μανούλες. Αυτό απαντούσε. Χρειαζόμαστε μανούλες που θα αγκαλιάσουν τα παιδιά τους και θα τους δώσουν τόση αγάπη, να τα γεμίσουν με αγάπη και που θα προσεύχονται για τα παιδιά τους. Πολύ σημαντικό. Και έλεγε μάλιστα ο Άγιος Πορφύριος, αυτό που θέλετε να πείτε στα παιδιά σας, να τα λέτε με την προσευχή σας. Τα παιδιά δεν ακούν με τα αυτιά. Μόνο όταν έρχεται η Θεία Χάρις που τα φωτίζει, τότε ακούνε αυτά που θέλουμε να τους πούμε. Όταν θέλετε να πείτε κάτι στα παιδιά σας, πέστε το στην Παναγία και αυτή θα ενεργήσει. Η προσευχή σας αυτή θα γίνει ζωογόνος πνοή, πνευματικό χάδι που χαϊδεύει, αγκαλιάζει, έλκει τα παιδιά. Και βέβαια η επόμενη ερώτηση, που είναι και εύλογη, πού θα βρούμε χρόνο για προσευχή? Έχουν πάρα πολλή αγωνία και έχουν δίκιο βέβαια οι γονείς. Πού θα βρούμε χρόνο για προσευχή? Όταν την είχαν ερωτήσει στην Αγία Γαβριλία, ακριβώς αυτό, είχε πει το εξής: δεν χρειάζεται χρόνος. Αυτό μπορούμε να το καταλάβουμε και όλοι όταν κάτι μας συμβεί δύσκολο, στα δευτερόλεπτα, όλοι μας η προσευχή, η προσοχή, η ένταση είναι στραμμένη στο δικό μας το θέμα και κάνουμε προσευχούλα εκείνη την ώρα. Πολύ έντονη. Και πολλές φορές έχουμε και ωραία αποτελέσματα. Δεν είμαστε χαλαροί. Δεν χρειάζεται λίγο χρόνο, σε λίγη ερώτηση. 2 λεπτά, 5 λεπτά. Μπορείς? Και τι πώς? Πλένεις τα πιάτα. Κύριε Λέισον, βοήθησε το παιδί μου και όλα τα παιδιά του κόσμου. Έχει φύγει το παιδί, ας πούμε. Στρώνεις τα κρεβάτια. Να λες αυτό το πράγμα. Και να έχεις, λέει, την προσευχή. Πώς κάνουμε μια δουλειά και βάζουμε και ακούμε μια μουσική, έτσι, να υπάρχει από πίσω. Έτσι, λέει, η έννοια του Θεού να είναι από πίσω μας. Δηλαδή, εμείς να κάνουμε τη δουλειά μας, αλλά να έχουμε την έννοια, ας πούμε, ότι τώρα ο Θεός είναι δίπλα μας, τώρα ο Θεός θα μας συμπαρασταθεί, ο Θεός μας ακούει, αυτή τη σιγουριά, αυτή την πεποίθηση. Και έτσι, λέει, να κινούμαστε. Οπότε εκεί καταργεί το χρόνος. Δεν χρειάζεται κανείς πολύ. Μπορεί να κάνει 1 και 2 ώρες και 3 ώρες προσευχή, και η προσευχή του 1 λεπτού, γιατί την κάνει με αγωνία εκείνη την ώρα, αν μάθει, ας πούμε, κάτι άσχημο που συνέβη στο παιδί του, και αυτή να κάνει θαύματα εκείνη την ώρα. Δεν είναι θέμα μόνο χρόνου. Ένα άλλο θέμα που πάλι δυστυχώς το συναντάμε είναι ότι όσο είναι μικρούλι και το ελέγχουμε, όλα καλά. Όταν αρχίζει και μεγαλώνει, αρχίζουμε δεν συνειδητοποιούμε εύκολα, δεν παραδεχόμαστε ότι μεγαλώνει και συνεχίζουμε να θέλουμε να το κάνουμε ό,τι θέλουμε εμείς. Και συνεχίζει η τραγωδία όταν θέλουμε εμείς να το κάνουμε, να σπουδάσει αυτό που θέλουμε, να δουλέψει εκεί που θέλουμε, να πάρει αυτόν που θέλουμε, να κάνει αυτό που θέλουμε, να μην κάνει αυτό που θέλουμε. Και έχουμε δράματα εκεί πέρα, δράματα. Αν δεν τα σεβαστούμε, ότι είναι μια προσωπικότητα ξεχωριστή και του αρέσει να γίνει χτίστης, δικό του θέμα είναι, για τη δική του ζωή. Εμείς, ας πούμε, εγώ έδωσα πανελλαδικές και ήθελα να σπουδάσω. Η αδερφή μου δεν ήθελε να κάνει κάτι ιδιαίτερο. Δεν μας είπε κανένας τι θα κάνεις. Αυτό που μας έλεγαν μόνο είναι ότι κάνεις, να το κάνεις σωστά, να το κάνεις τίμια, θα το κάνεις για σένα, όχι για μένα. Δεν θα σε υποχρεώσω. Εσύ, άμα θέλεις να περάσεις το πανεπιστήμιο, εσύ θα διαβάσεις. Δεν το κάνεις για μένα. Δεν είναι απέτηση που έχω εγώ από εσένα. Είναι πολύ μεγάλη η διαφορά. Γιατί πολλές φορές τα πιέζουν, κάνουν κάτι που δεν το θέλουν και γι' αυτό και δεν αποδίδουν. Και γι' αυτό και έχουμε πάρα πολλά ψυχολογικά. Πάρα πολλά. Και ανθρώπους που νιώθουν αποτυχημένοι. Ή κάνουν γάμους αποτυχημένους, γιατί έπρεπε να τους κάνουν και μετά τους διαλύουν βέβαια, ή κάνουν δουλειές που δεν τους εκφράζουν
Και μετά αρχίζουν και άλλα παρατράγουδα, γιατί κάπου πρέπει να εκτονωθεί ο άνθρωπος. Δεν γίνεται μια ζωή να είναι σκλάβος. Δεν μπορεί. Δεν γίνεται. Δεν είναι σκυλάκι να το σέρνεις. Και αυτό είναι ένα πολύ, πολύ λεπτό σημείο, ότι πρέπει να το μεγαλώνουμε με τέτοιο τρόπο το παιδί που να σεβόμαστε την προσωπικότητά του. Όσο μικρούλι κι αν είναι. Είναι μια ξεχωριστή προσωπικότητα. Δεν είναι ίδιο. Και πρέπει να του αποδίδουμε αυτό που χρειάζεται. Ένα άλλο θέμα που πάλι είναι και στις μέρες μας πολύ έντονο, είναι τι αγωγή θα του δώσουμε. Αυτή η λεγόμενη σεξουαλική αγωγή, που περνάει με κάποιο τρόπο στα σχολεία, πολλές φορές, αυτό το λένε και οι πατέρες της Εκκλησίας μας, αλλά και οι ειδικοί, πρέπει να ξεκινάει από το σπίτι. Δεν είναι ταμπού, πρέπει να μαθαίνει το παιδί. Αλλά τι να μαθαίνει? Ίσως να το λέγαμε περισσότερο αγαπητική αγωγή. Δηλαδή, αν το παιδάκι βλέπει τους γονείς του αγαπημένους, ερωτευμένους, να κάνουν τις βόλτες τους και αυτοί μαζί, να έχουν λίγο χρόνο μαζί, να τους βλέπει χαμογελαστούς, να τους βλέπει ενωμένους. Η Γερόντισσα Γαβρίλια έλεγε ότι οι γονείς μου, λέει, ήταν σαν να τους είχε κουρδίσει ρολόι. Τους έβλεπα, λέει, πάντοτε μαζί, πάντοτε μονιασμένους. Άμα μου έκανε παρατήρηση, δεν επενέβαινε ο άλλος, δεν το χάλαγε. Αλλά έβγαζαν μια αγάπη, μια τρυφερότητα, μια καλοσύνη. Γιατί όλα αυτά είναι ο έρωτας, δεν είναι ένα πράγμα. Άκουσα που μιλούσαν έτσι κάτι ειδικοί των ειδικών για την αγωγή που θέλουν να περάσουν και ήταν τόσο τρομακτικό όταν ένας από αυτούς έλεγε ότι άλλοι πρέπει να ενημερώσουμε τα παιδιά. Είναι σωστά, εντάξει, σίγουρα, γιατί λέει, μαθαίνουν, λέει, στραβά από το διαδίκτυο. Σωστός. Να μαθαίνουν σωστά, όχι στραβά. Αλλά ακούστε τι είπε μετά. Πρέπει να τους μάθουμε, λέει, να απομυστικοποιήσουμε, λέει, τον έρωτα, χωρίς ενοχές, χωρίς φόβους. Δηλαδή, δεν υπήρχε τίποτα που να μιλάει για τι είναι αυτό το πράγμα, ρε παιδάκι μου, τι είναι, από πού ξεκινάει. Δεν τίποτα σχέση με την πραγματική αγάπη, που είναι όλα μαζί. Όλα μαζί, δεν είναι ένα πράγμα. Δηλαδή, μηχανικές κινήσεις και εγχειρίδιο, πώς θα λειτουργήσουμε και τι θα κάνεις. Ήταν τελείως ξέρω. Αυτό όμως δεν είναι δουλειά της πολιτείας, ούτε του σχολείου. Αυτό είναι δουλειά που πρέπει να κάνουν οι γονείς από το σπίτι. Και όχι να το κάνουν από το σπίτι, να το μάθουν. Καταρχήν να το δείξουν. Όταν βλέπεις τους γονείς σου μαζί, έχεις το καλύτερο πρότυπο. Γιατί πολλά παιδιά δεν θέλουν και φοβούνται το γάμο? Ή γιατί δυστυχώς πολλά παιδιά κάνουν από προβληματικούς ή διαλυμένα σπίτια κάνουν τα ίδια? Γιατί αυτά κάνουν. Αυτά έχουν μάθει. Θυμάμαι ένα κορίτσι που όταν διαλύθηκε το σπίτι του, ήταν το ίδιο από ένα προβληματικό σπίτι και κάπου συζητούσαμε και έτσι με τις συμπεριφορές και αυτά. Και της λέω, καλά, κάποια πράγματα δεν τα έβλεπες? Λέει, τα έβλεπα, αλλά πού να ξέρω, μου λέει, πώς είναι πραγματικά μια οικογένεια, αφού εγώ έτσι μεγάλωσα. Εγώ νομίζω ότι έτσι είναι οι οικογένειες. Πολύ απλά. Πολύ απλά και πολύ δυστυχώς αληθινά. Άλλα απλά πράγματα που πάλι έχουν σχέση με το παράδειγμα, που έχουν σχέση με την υγιή ανατροφή των παιδιών. Μαθαίνουμε στα παιδιά να λένε ευχαριστώ. Εμείς το βλέπουμε συνέχεια στο μοναστήρι. Που έρχονται και παίρνουν πράγματα, χαράπτα, αρπάζουν. Δεν τους λέει κανείς. Δεν τους μαθαίνει το ευχαριστώ. Μαθαίνουν να έχουν ευγνωμοσύνη. Μαθαίνουν να λένε συγγνώμη. Τίποτα από αυτά. Τίποτα από αυτά. Δηλαδή είναι πάρα πολύ άσχημο και σαν εικόνα όταν βλέπεις ανθρώπους που μεγαλώνουν στην εκκλησία, μόνο απαιτήσεις να έχουν. Θυμάμαι έναν ιερέα, τους παλιούς ιερείς, που μας έλεγε ότι σε μια ενορία που είχε πολύ κόσμο, όλη αφρόκρεμα πήγαινε εκεί πέρα των Αθηνών, πολύ γνωστή ενορία και αυτά, και κάποια στιγμή βγαίνει ο ιερέας στη λειτουργία, του κρατάει ένα πρόσφορο, μεγάλη ενορία. Ένα πρόσφορο. Και τους λέει, το βλέπετε, λέει, αυτό? Εάν δεν συνεχίσετε, αν δεν ξαναφέρετε πρόσφορο, δεν θα κάνουμε λειτουργία, γιατί δεν θα έχουμε. Κανείς δεν σκέφτηκε να κάνει κάτι για τους άλλους. Μετά, λέει, πήγαμε για καφέ. Έτσι, μετά τη λειτουργία. Και έβλεπα τα παιδάκια και λέγανε στη μαμά, θέλω αυτό και αυτό και αυτό. Δεν είχαν φέρει όμως τίποτα για τους άλλους. Τους τα είπε βέβαια, τους τα έλεγε, ας πούμε. Δηλαδή είναι λάθος νοοτροπία και θα το βρούμε μπροστά μας, γιατί αν δεν μάθουν να ευχαριστούν από μικρά, μετά στη συνέχεια δεν θα μάθουν να λένε και ευχαριστώ και στο Θεό, δεν θα μάθουν να μάθουν ευχαριστώ στο σύζυγό τους, στα παιδιά τους και επίσης το συγγνώμη. Πόσοι είναι αυτοί οι γονείς που ζητάνε συγγνώμη? Πάρα πολύ λίγοι. Δεν ρίχνουν τα μούτρα τους μπροστά στα παιδιά. Ο γονιός έχει πάντα δίκιο. Ο γονιός είναι πάντα η αυθεντία. Αυτή η αυθεντία όμως κάποτε καταραίει. Και είναι τραγικό όταν καταρρεύσει αυτή η αυθεντία, γιατί για τα παιδιά είναι πρότυπο οι γονείς. Έλεγε πάνω σε αυτό ο Άγιος Πορφύριος. Σε μια διένεξη μεταξύ γονιού και παιδιού, κάντε πάντα αυτή την ευλογημένη σκέψη. Μήπως έφτεξα κι εγώ? Σίγουρα θα μπορούσα να κάνω κάτι για να το προλάβω. Φώτισε με, Κύριε. Αμέσως αλλάζει, γλυκαίνει. Και λέει να μην φοβάστε να λέτε συγγνώμη στα παιδιά σας. Θέλω να σας διαβάσω κάτι πολύ μικρούλι που έγραψε μια κοπέλα, που την ξέρω από μωρό εγώ. Είναι μαμά, είναι πρεσβυτέρα. Πολύ γλυκιά κοπέλα και πολύ έτσι ανθρώπινη. Πολύ όμορφη οικογένεια έχει κάνει.
και γράφει κάπου, είχε γράψει κάτι, και λέει, συμπεράσματα έτσι απλά από την καθημερινότητα που ζει. Ο γονιός που δεν είναι ταπεινός δεν μπορεί να είναι γονιός. Αν δεν είσαι έτοιμος να κατέβεις από το βάθρο της γονεϊκής εξουσίας, να παρνηθείς έστω για λίγο το κύρος της θέσης σου, δεν εκπληρώνεις το σκοπό σου ως μάνα, ως πατέρας. Αν δεν είσαι έτοιμος να δεχτείς πως δεν είναι όλα στο χέρι σου, γιατί τα παιδιά σου είναι άνθρωποι με δική τους γνώμη. Τις δύσκολες ώρες είναι απαραίτητο να έχουμε την αίσθηση της ταπείνωσης. Δεν μπορείς, αν πιστεύεις πως είσαι αυθεντία και εξουσιάζεις το παιδί, να δεχτείς εύκολα πως η ώρα η δύσκολη είναι και αυτή στο πρόγραμμα. Μερικοί νομίζουν ότι όλα είναι προγραμματισμένο, όλα τέλεια και μόλις χαλάσει κάτι, τέλειωσε. Μα θα χαλάσει, δεν θα χαλάσει. Είναι δυνατόν? Πολύ συχνά το τέλειο καταστρωμένο σχέδιο που έχουμε στο μυαλό μας θα αλλάξει. Γιατί πολύ απλά τα παιδιά μας έχουν άλλη άποψη από τη δική μας. Και σχεδόν συνέχεια είναι ανάγκη να γονατίζουμε στο ύψος των παιδιών και να τα ακούμε. Δεν λέω να του κάνουμε τα χατήρια να υποχωρήσουμε σε κάτι που θα τους κάνει κακό. Για μένα τα όρια και η σταθερότητα στην αγωγή είναι το πιο σημαντικό εφόδιο που έχουμε να δώσουμε στα παιδιά. Όμως ο τρόπος έχει σημασία. Υπομονή και αναμονή. Να διαλέγουμε τις μάχες μας. Να διαλέγουμε τις ώρες. Και να μην ξεχνάμε ποτέ πως με το να κουνάμε το δάχτυλο στα παιδιά, τα παιδιά δεν πείθονται. Βλέποντας το δικό μας παράδειγμα όμως, ναι, τότε θα πιστούν. Και βέβαια προπαντός να θυμόμαστε τι κάναμε εμείς παιδιά. Πόσο δυσκολευόμασταν εμείς. Μας έλεγε ο γέροντάς μας ότι λέει και αυτό είναι αλήθεια, όταν παίρνεις ένα μηχάνημα, έχουμε ένα εγχειρίδιο, έτσι που το κοιτάμε. Λέμε πώς θα λειτουργήσει αυτό, γιατί δεν μπορούμε να το πιάσουμε και να το βάλουμε σε λειτουργία, πρέπει να μάθουμε. Και έλεγε, για να γίνεις γονιός δεν υπάρχει εγχειρίδιο. Πώς θα το μάθεις αυτό, ας πούμε? Δεν υπάρχει κάποιο προσπέκτος να σου πει τι θα γίνει. Υπάρχει όμως, μπορούμε να στηριχθούμε στο παράδειγμα του, αν πάρουμε την παραβολή του ασώτου ιού, που έχουν πει πολύ σωστά ότι αν όλο το Ευαγγέλιο εξαφανιζόταν και έμενε η παραβολή του ασώτου ιού, εκφράζει απόλυτα τον Ευαγγελικό λόγο. Τι έκανε ο πατέρας? Ο άστος ιός ήταν ο άστος ιός που μετανόησε. Ο πατέρας τι έκανε όμως? Περίμενε το γιο και την ώρα της αποστασίας και την ώρα της σιωπής και της απομάκρυνσης και όλο και του πόνου στην άκρη του δρόμου. Γιατί όταν ήρθε το παιδί, αμέσως έτρεξε και τον αγκάλιασε. Δεν του χτύπησε την πόρτα να του πει ήρθα και να του πει ήμαρτον. Τον περίμενε και τον πήρε στην αγκαλιά του. Αυτό δηλαδή θα πρέπει να έχουμε σαν πρότυπο του πατέρα και της μητέρας. Και επειδή πολλές φορές δημιουργούνται έτσι αδιέξοδα και ίσως κάποιοι να έχετε τέτοια βιώματα, μακάρι να μην έχει κανένας, αλλά σίγουρα έχετε, δεν υπάρχει περίπτωση. Όλοι έχουν τέτοια βιώματα πια, δυστυχώς. Περισσότεροι, άλλος λιγότερο, άλλος περισσότερο. Να θυμόμαστε ότι δεν υπάρχουν και αδιέξοδα. Δηλαδή, δεν είναι τώρα να πάμε να πνιγούμε μετά από αυτό ή αν συνειδητοποιήσουμε τι έγινε. Υπάρχει πάντα η μετάνοια, υπάρχει πάντα η ώρα της αλλαγής, υπάρχει πάντα ο Χριστός που μας περιμένει. Δηλαδή, να μην μας πιάσει απελπισία. Γιατί πολλές φορές έρχονται γονείς απελπισμένοι. Όχι. Να μην μας πιάνουν απελπισία, να συνειδητοποιούμε τι γίνεται, να μην το καλύπτουμε, να μην το κρύβουμε, να μην πούμε δεν τρέχει τίποτα, αλλά να στρέφουμε την προσοχή μας εκεί που πρέπει και να ζητάμε βοήθεια από τον Χριστό και την Παναγία που είναι μάνα και μας καταλαβαίνει. Γι' αυτό και ψέλνουμε την πάσαν ελπίδα μου σε ανατίθιμη και να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα μας αφήσει. Πάνω σε αυτό, και με αυτό θέλω να σταματήσω, να μην σας κουράσω, το έλεγε ο Άγιος Πορφύριος και είναι πραγματικά πολύ παρήγορο αυτό. Πρόβλημα, λέει, στην οικογένεια. Έχεις πρόβλημα στην οικογένεια? Αναστάτωση στο σπίτι? Μην κοιτάζετε το κακό. Να κοιτάζετε την αγκαλιά του Θεού και να πέφτετε μέσα της με θάρρος και να προχωρείτε με ελπίδα. Ο καλύτερος τρόπος είναι η περιφρόνηση αυτού του ταραχοποιού πνεύματος και η προσπάθεια, η τέχνη θα λέγαμε, να μετατρέψετε την ατμόσφαιρα αυτή σε ευλογημένη. Ο Άγιος Αντώνιος συχνά έλεγε «Οι μεγάλοι πειρασμοί μόνο με την ταπείνωση και την αγάπη νικώνται». Και όπου δεν μπορούμε να τα καταφέρουμε, να θυμόμαστε πάλι τα λόγια τα ευαγγελικά, ότι τα αδύνατα παρανθρώπης δυνατά παρά το Θεό. Να γονατίζουμε, να προσευχόμαστε και να ελπίζουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Την ευχή σεβασμιότατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Γερόντισσα για τα όσα πολύ ωραία μας περιέγραψε σχετικά με την ανατροφή των παιδιών. Εμείς δεν έχουμε να της πούμε πολλά. Ένα μεγάλο και περιεκτικό ευχαριστώ, διότι υποβλήθηκε στον κόπο, όπως είπε και η ίδια, να ταξιδέψει από την Αθήνα εδώ 4 ώρες. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ και ευχόμαστε ο Θεός να της δίνει υγεία κρυστάλλινη,
δύναμη και κουράγιο στο έργο της και με το λόγο της να αναπαύει ψυχές και να φωτίζει, να δίνει διέξοδο στα πολλά προβλήματα που υπάρχουν σήμερα στην κοινωνία μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γερόντισσα. Βρίσκεται μαζί μας και ο Σεβασμιώτης Πιμενάρχη μας. Πριν να κάνουμε την απονομή και πριν καλέσω την κυρία Αντιπεριφερειάρχη λίγο να απευθύνει ένα χαιρετισμό, να ξέρετε ότι κυκλοφορούν και κάποια λαχεία. Στόχος και σκοπός είναι με αυτά τα έσοδα που θα συγκεντρώσουμε να μπορέσουμε να κάνουμε το τέμπλο και τα στασίδια στο ναό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους που ανταποκρίνεστε. Παρακαλώ την κυρία Αντιπεριφερειάρχη, Σεβασμιώτη, να μας... Ευχαριστούμε πάρα πολύ, πρώτα απ' όλα όλους σας για την παρουσία σας. Και την κυρία Αντιπεριφερειάρχη και τους εκπροσώπους των αρχών, την κυρία Κορίτσα και το Μουσικό Σχολείο, τη Διευθύντρια του Μουσικού Σχολείου Κατερίνης και το Μουσικό Σχολείο, τα παιδιά του οποίου κάλυψαν το μουσικό πρόγραμμα στην αρχή. Ασφαλώς ευχαριστούμε πολύ τη Γερόντισσα για τον κόπο που έκανε και την προθυμία την οποία είχε να έλθει για πρώτη φορά από ό,τι θυμούμε στην Κατερίνη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν έχω έρθει ποτέ στη Μονή Βριούλων. Μάλιστα είχα την πληροφορία ότι ανήκει στην Μητρόπολη Κηφισίας και επικοινώνησα με τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Κύριλλο για να ζητήσω την ευλογία του προκειμένου να έλθετε. Και μου λέει την ευλογία μου την έχεις, αλλά θα πάρεις τον Αρχιεπίσκοπο. Είναι Αρχιεπισκοπή Αθηνών. Και πήρα τον πρωτοσύγγελο βέβαια του Μακαριωτάτου, τον πατέρα Βαρνάβα, ο οποίος μου έδωσε ασφαλώς την άδεια του Μακαριωτάτου να έλθετε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τώρα δεν ξέρω αν την άλλη εβδομάδα που θα είμαι στην Αθήνα θα μπορέσω, γιατί έχουμε την ιεραρχία, αλλά σε κάποια στιγμή θα έρθω. Το Βρίουλον είναι λίγο ασαφές, γιατί παραπέμπει στα βουρλά της Μικράς Ασίας. Προφανώς είναι μικρασιατική η περιοχή σας, αλλά θα μας πείτε ακριβώς που είναι. Να κάνουμε και καμιά εκδρομή εδώ από την ενορία του Αγίου Χριστοφόρου, όταν θα συνδυάσουν και κάποιον άλλον προορισμό, να έρθουμε και στο μοναστήρι σας, Γερόντισσα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και την κυρία, τους χορηγούς, όπως είπε ο πατήρ Σοκράτης, και να συγχαρώ τα στελέχη της ενορίας που πάντοτε είναι πρόθυμα να οργανώνουν αυτού του είδους τις ωραίες ανοιχτές εκδηλώσεις, στην αρχή μάλιστα του εκκλησιαστικού έτους. Εύχομαι σε όλους υγεία, δύναμη, καλό χειμώνα να πούμε από εδώ και πέρα. Αμήν. Και με το καλό τα έσοδα της παρούσης εκδήλωσης να βοηθήσουν στην αποπεράτωση των έργων της ενορίας, όπως τα έχει ιεραρχήσει η Εκκλησιαστική Επιτροπή. Κυρία Μαυρίδου, έναν χαιρετισμό. Καλησπέρα σε όλους. Αγαπημένα μας Πιμενάρχη, σεβαστέ πατέρα Σοκράτη, σεβαστοί πατέρες, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, φίλες και φίλοι, αγαπημένοι μας Γερόντισσα, περισσότερο η ομιλία σας ήταν σαν διδαχή, σαν ένα επιμορφωτικό σεμινάριο για όλους μας. Τους γονείς, τους μεγαλύτερους, τους αδελφούς, τους φίλους. Καταρχήν να δώσουμε συγχαρητήρια στον αγαπητό μας πατέρα Σοκράτη, όπως και στην Επιτροπή, στο Διοικητικό Συμβούλιο εδώ του ναού του συγκεκριμένου, για όλη αυτή την πολυπίκυλη δράση, μια δράση πραγματικά με πολύ φιλανθρωπικό έργο, και επίσης για σήμερα να ευχαριστήσουμε και να δώσουμε συγχαρητήρια ακόμη μια φορά στη μεγάλη προσπάθεια του Μουσικού Σχολείου και στην αγαπητή μας Διευθύντρια, τη Μαρία την Κορίτσα. Άκουσα με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή όσα είπατε, αγαπητή Γερόντισσα, και αυτό που θα ήθελα να μοιραστώ με όλους και με όλες σας είναι το εξής και ως μητέρα. Πάρα πολλά βιβλία των Αγίων Παϊσίου και Πορφυρίου μιλούν για την ευθύνη των γονιών και μάλιστα για μια ευθύνη συναισθηματική. Και το αναλύω και λέω συναισθηματική, γιατί η ευθύνη, όπως πολύ σωστά είπατε, πρέπει να περιβάλλεται πρωτίστως από αγάπη, τρυφερότητα και μια ζεστή αγκαλιά. Και κλείνοντας, θέλω να πω το εξής, το μοιράζομαι μαζί σας, γιατί χθες δάκρυσα.
Μπαίνοντας στο διαδίκτυο, στο Instagram, σε μια ανάρτηση, έχει ένα μικρό παιδί, παραπάνω από 7-8 χρονών, δεν μπορεί να είναι, το οποίο έφυγε πριν 2 μέρες από καρκίνο, από λευχημία. Και είχε δίπλα τον πατέρα του που κοιμόταν και κάποια στιγμή δείχνει κάποια ζωντανά λόγια που έλεγε στο διαδίκτυο και έλεγε προς όλους τους γονείς: ζήστε με τα παιδιά σας, αγαπήστε τα παιδιά σας, σαν να μην υπάρχει επόμενη στιγμή. Αυτό νομίζω λέει τα πάντα. Αγαπήστε λοιπόν όπως αγαπούμε όλοι και να θυμάστε όλοι, μπορεί η ευθύνη να είναι στη μικρή ηλικία, αλλά η ευθύνη των γονιών είναι μέχρι τα παιδιά να μεγαλώσουν. Η κόρη ξεκίνησε στα 2, τώρα είναι 34 και νιώθω την ίδια αγάπη αλλά και την ίδια συναισθηματική ευθύνη απέναντί της, απέναντι σε αυτό που κάνει. Να είστε καλά, καλό έργο σεβαστέ πατέρα και μην ξεχνάτε ότι του χρόνου τέτοιο καιρό μπορεί να έχουμε και τον περιβάλλοντο χώρο έτσι ακριβώς όπως σας υποσχέθηκε ο Περιφερειάρχης μας και η Περιφερειακή Ενότητα με τους περιφερειακούς μας συμβούλους. Δεν θα πω καλό χειμώνα, θα πω καλό φθινόπωρο γιατί η βραδιά είναι καλοκαιρινή. Σπέβδω λοιπόν να πω και να ευχαριστήσω τον Περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας, κύριο Τζικώστα, τον οποίο συνάντησα σήμερα στο Κιλκής στα πλαίσια της επίσκεψης του Οικουμενικού Πατριάρχη. Γι' αυτό άργησα να έρθω, διότι ήρθα από εκεί, από το Κιλκής. Τον ευχαρίστησα λοιπόν, διότι μας φεύγει στην Ευρώπη και του είπα ότι ένα από τα τελευταία έργα που υπογράφηκαν επί θητείας του δηλαδή, είναι εδώ η ανάπλαση του χώρου, για να μην λερωνόμαστε κιόλας όταν ερχόμαστε εδώ. Να μην πατούμε πάνω στα χώματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Αντιπεριφερειάρχη μας που πρότεινε και ενέταξαν, η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας ενέταξε το έργο αυτό στα προγράμματά της. Είναι εδώ και ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου και θα ήθελα... Κάθεται άκρη-άκρη, αλλά είναι μεγαλόσωμος και εκείνος σαν εμένα και δεν μπορεί να κρυφτεί. Έλα εδώ, πρόεδρε. Και είναι και δικηγόρος, έγκριτος νομικός και πολλά θέματα από αυτά που είπε η γερόντισσα οπωσδήποτε τα αντιμετωπίζουν οι νομικοί, γιατί δυστυχώς εκεί καταλήγουν. Όταν δεν μπορούμε να τα βρούμε μεταξύ μας, πάμε στους δικηγόρους. Έλα, πρόεδρε. Σας ευχαριστώ θερμά για την τιμή, σεβασμιότατε, πνευματικέ μας πατέρα και εξαιρετικέ μας άνθρωπε. Ποιμενάρχη μας με την πραγματική έννοια. Θεωρώ ότι οι άνθρωποι της Εκκλησίας, οι εκπρόσωποι της Εκκλησίας, είναι η προστιθέμενη αξία στο πνεύμα. Είναι η προστιθέμενη αξία στη ζωή. Ο λόγος της σεβαστής γερόντισσας, άκρος, διδακτικός, ουσιαστικός και μεστός. Ένα παράδειγμα για την πραγματική ζωή. Ένα παράδειγμα στο γεγονός ότι οι γονείς οφείλουν και πρέπει τα παιδιά τους από την πάρα πολύ μικρή ηλικία μέχρι ότου διαμορφώσουν έναν δομημένο χαρακτήρα, θα πρέπει πάντα να τα καθοδηγούν και μάλιστα με ευχή Θεού. Δεν πρέπει ποτέ, μα ποτέ, στο κύτταρο αυτό της ελληνικής οικογένειας να λείπει, όπως η σεβαστή μας γερόντισσα με εξαιρετικό τρόπο μας υπέδειξε, να λείπει η αγάπη προς τον Χριστό, η προσήλωση στο ουσιαστικό χριστιανικό δίδαγμα, δηλαδή την αγάπη προς τον πλησίον. Και ένα εξαιρετικό μέρος, ένα σκέλος του εξαιρετικού σας λόγου ήταν αυτό το ότι σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να ξεχνάμε τους ανθρώπους, τους συνανθρώπους μας και να μην μας ενδιαφέρει, όπως είπατε, το προσφυές παράδειγμα ότι κάποιοι ενορίτες εκεί, κάποιοι γείτονές σας ενδιαφέρονται μόνον για τη δική τους οικογένεια και για τη δική τους πρόοδο. Εάν ξεχάσουμε το τι συμβαίνει δίπλα μας, θα ξεχάσουμε τον ίδιο μας τον εαυτό. Ο προορισμός μας, σύμφωνα με το δίδαγμα του Χριστού μας, είναι να αγαπάμε τους συνανθρώπους μας και να προάγουμε όλοι μαζί το πνεύμα αυτό. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Εξέρω το έργο του σεβαστού και εξαιρετικού φίλου του πατέρα Σωκράτη, ο οποίος, δεν σας το κρύβω, θα το πω δημόσια, άγνωστος όν σε μένα, όταν με τυραννούσε κυριολεκτικά ο κορονοϊός το Δεκέμβριο του 2020, τότε που το στέλεχος ήταν πολύ ισχυρό
και απρόσβλητο και ταλαιπωρούμενο στο νοσοκομείο της Κατερίνης επί 20 μέρες, ο άνθρωπος αυτός, μετά από παρένεση της συζύγου μου, προσευχόταν για μένα κάθε μέρα. Το λέω δημόσια αυτό, ενώ ήταν άγνωστος. Και σήμερα είναι ένας καλός και παντοτινός μου φίλος. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ που είμαι εγώ φίλος του. Ξέρω το έργο αυτό, συγχαρητήρια και εύχομαι να είστε όλοι καλά. Ευχαριστούμε και τους εκπροσώπους των βουλευτών που είναι εδώ, τη σύζυγο του κυρίου Μπαραλιάκου και τους εκπροσώπους εδώ, τους συνεργάτες των υπόλοιπων βουλευτών. Γνωρίζουμε ότι έχουν υποχρεώσεις στη Βουλή. Ήρθε η ώρα των βραβεύσεων. Πάντα αυτή η βραδιά είναι πολύ ευχάριστη, διότι όχι μόνο η ομιλία στρέφεται γύρω από τους νέους και την οικογένεια Γερότισσα, αλλά βραβεύουμε και νέα μέλη της ενορίας, τα οποία επέτυχαν υψηλούς στόχους. Λοιπόν, το λόγο έχει ο πατήρ Σωκράτης. Επιτρέψτε μου, πριν προχωρήσουμε, να ευχαριστήσω τον σεβασμένο Πιμενάρχη μας, ο οποίος πάντοτε είναι δίπλα μας, είναι παρόν, μας στηρίζει σε όλες μας τις προσπάθειες και σε όλους τους αγώνες και με τις ευλογίες του προχωράμε το έργο μας και χάρη στη στήριξή σας μπορούμε να συνεχίζουμε. Σας ευχαριστούμε λοιπόν όλους. Η Πελαγία θα μας ενημερώνει ποια παιδιά έχουν περάσει. Να πούμε μέσα από την καρδιά μας έτσι συγχαρητήρια σε αυτά τα παιδιά τα οποία κατάφεραν φέτος να περάσουν στα ΑΕΗ. Σου ευχόμαστε ο Θεός να τους δίνει φώτιση, δύναμη, κουράγιο στον καινούργιο αγώνα που ανοίγεται μπροστά τους και να τα καταφέρουν όπως μέχρι τώρα και ακόμη καλύτερα και στη συνέχεια. Καλή πρόοδο να έχουμε. Δελγιάννης Βασίλειος του Νικολάου και της Γεωργίας, στη Διοίκηση Επιχειρήσεων στη Λάρισα. Δροσούνια Ελευθερία του Παρασκευάκη της Ευαγγελίας, στη Νοσηλευτική στο Ηράκλειο. Λάμπρο Αντώνιος του Δημητρίου. Όσα ονόματα ακούγονται μπορούν να παρέλθουν τα ίδια τα παιδιά και... Ναι. Λοιπόν, ο Δελγιάννης Βασίλειος ή κάποιος από την οικογένειά του, αν δεν μπορεί ο ίδιος, γιατί από ό,τι ξέρω ήδη έχει πάει στη σχολή του, ξεκίνησε η σχολή, στη Λάρισα είναι. Πάμε στον επόμενο λοιπόν. Δροσούνια Ελευθερία του Παρασκευάκη της Ευαγγελίας, στην Νοσηλευτική είπαμε. Έλα Ελευθερία. Ευαγγελία. Ο πατέρας της, γιατί και η Ευαγγελία. Παρασκευάς. Λάμπρο Αντώνιος του Δημητρίου και της Ειρήνης, στη Σχολή Πυροσβεστών. Να πούμε ότι κάθε σακούλα έχει μέσα έναν έπαινο για το κάθε παιδί. Έχει από ένα βιβλίο πνευματικό, έτσι, νεανικές αναζητήσεις, μία εικόνα της Παναγίας του Αγίων των Μοτήριων και μία επιστολή με συγχαρητήριες ευχές. Ευχαριστούμε. Μετετζίδου Σταματία του Σταύρου και της Αγγελικής, στη Σχολή Μόνιμων Υποξιωματικών της Αεροπορίας. Και αυτή λείπει, ναι, γιατί έχει παρουσιαστεί στη ΣΜΙΑ. Δεν είναι κάποιος, Πατσιομήτρου. Πατσιομήτρου Ιωάννα του Νικολάου και της Παναγιώτας, στις Αγγλικής Γλώσσας και Φιλολογίας στη Θεσσαλονίκη. Ωραία. Μπράβο, Ιωάννα. Σκαρπαδόνη Στελιανή Χριστίνα του Δημητρίου και της Κωνσταντίνας, Σχολή Πλοιάρχων. Κύριε Πρόεδρε.
Βγείτε μια φωτογραφία. Τσικαροπούλου, Βασιλική του Αντωνίου και της Τάλιας. Ψυχολογία στα Ιωάννινα. Έρχεται κοιτάξτε. Λέγε. Φώτης Νικόλαος του Δημητρίου και της Ειρήνης. Οικονομικός ΑΣ Θεσσαλονίκη. Από το πρωί μέχρι το βράδυ. Γλίτωσε. Τσακυρίδης Γεώργιος του Κυριάκου και της Κωνσταντίνας. Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης στη Σχολή Κινηματογράφου. Ναι, αρχίσαμε. Σε κάποιες σχολές αρχίσαμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους, έναν προς έναν, για την υπομονή σας, για την αγάπη σας, για την στήριξή σας. Σας ευχόμαστε καλό βράδυ, καλό φθινόπωρο.